La mia lingua. Μη χαθεί η μάγη γλώσσα. Να μην χαθεί η ωραία γλώσσα. Che non si perda la bella lingua. Είναι η γλώσσα τη γενιά. Είναι η γλώσσα της γενιάς μου. È la lingua della stirpe. Η γενιά. Έχει χρόνο και χρόνο τόσο. Έχει τόσα χρόνια και χρόνια. Sono tanti e tanti anni Τι ήρθε ότε στα χωρία. Που ήρθε εδώ, στα χωριά. che è arrivata in questi paesi. Το προτσίμι εμείς τα έχουμε. Το έχουμε, σκουζάτε. Το προζύμι εμείς το έχουμε. Il lievito noi lo abbiamo. Αρτεμένη εσά, παιδεία. Τώρα απομένει σε εσάς, παιδιά.